Εάν όταν διαβάζετε προσευχές αρχίσετε να χασμουριέστε χωρίς λόγο, είναι πολύ πιθανό σκοτεινές δυνάμεις να προσπαθούν να σας επηρεάσουν. Οι ακάθαρτες δυνάμεις συχνά προσπαθούν να παρέμβουν σε άτομα που διαβάζουν προσευχές, στέλνοντας χασμουριτά, φτερνίσματα, φαγούρα, εμποδίζοντάς τους να συγκεντρωθούν και να συνεχίσουν την προσευχή τους. Όταν γίνεται αυτό, προσπάθησε να μην χασμουρηθείς και να ξαναπείς την προσευχή αργά και συγκεντρωμένα. Τότε τα δαιμόνια θα αρχίσουν να νευριάζουν και δεν θα σε ξαναενοχλήσουν. Το χασμουριτό στην προσευχή είναι από δαίμονες. Διηγείται ο Άγιος Νύφων. Γνώρισε έναν άνθρωπο συνετό που όταν κατάλαβε ότι το χασμουριτό στην προσευχή είναι από τους δαίμονες, πήρε απόφαση να μην χασμουριθεί ποτέ πια. Μόλις το αντιλήφθηκαν τα πονηρά δαιμόνια, σήκωσαν άγριο πόλεμο εναντίον του. Όμως και αυτός αμυνόταν με ξυπνάδα και δεν έσκυβε το κεφάλι του στο θέλημά τους. Τι να σου πω, ήταν να γελάς με τους δαίμονες, άλλος πήγαινε και άλλος ερχόταν, πασχίζοντας με μύριους τρόπους να κάνουν τον άνθρωπο να χασμουριθεί. Φούσκωναν, ξεφούσκωναν, υδροκοπούσαν, αλλά τίποτα. Πώς να μην γελάσεις, αλήθεια, με την αδυναμία τους. Κάθε μέρα άλλαζαν βάρδια, ήσαμε 30 δαίμονες και κανείς δεν μπόρεσε να τον νικήσει. Γιατί από τότε που γύρισε στον δρόμο του Θεού, κανείς δεν είδε αυτόν τον άνθρωπο να χασμουριέται, αν και πολεμήθηκε σκληρά από τα πνεύματα της πονηριάς.